πραγματοποιηθεί στον Ιαννό την Τετάρτη το απόγευμα. Πρέπει να μάθουμε μερικές λεπτομέρειες έως τότε. Με μεγάλη μου χαρά. Ευχαριστώ θερμά για τη φιλοξενία, κύριε Κανατάκη. Η δική μας χαρά είναι μεγαλύτερη, γιατί πάμε να δούμε. Ξέρετε, έχει κυκλοφορήσει ο τίτλος του βιβλίου μέσα στους διαδρόμους και όλοι μου είπαν ότι είναι πολύ ενδιαφέρον σαν τίτλος. Πολύ χαίρομαι. Γιατί η αλήθεια είναι ότι συνήθως την ομορφιά την υποδεχόμαστε με χαρά. Όταν όμως συμβεί, τι συμβαίνει ακριβώς, τι κρύβεται από πίσω, θέλουμε να μάθουμε, να υπομονούμε. Ναι, καταλαβαίνω, γι' αυτό διάλεξα τον τίτλο. Είναι φαινομενικά αντιφατικός, αλλά η βιομορφιά μπορεί να υπάρξει σε πολλές εκφάνσεις. Ας πούμε, σε κοινωνικό επίπεδο, σε μια επανάσταση, η βιομορφιά της Γαλλικής Επανάστασης. Σε προσωπικό επίπεδο, η βιομορφιά της ερωτικής πράξης και του οργασμού που ακολουθεί. Και σε επίπεδο φυσικών φαινομένων, η βιομορφιά ενός κεραυνού, που έχει καταστροφική δύναμη, αλλά παρόλα αυτά είναι πανέμορφο να το βλέπεις. Γι' αυτό και οι αρχαίοι Έλληνες το αποδώσανε στο Θεοδία. Συμπεριλαμβάνονται και οι τρεις έννοιες μέσα στο βιβλίο. Θα έλεγα ότι πιο πολύ αφορά τις προσωπικές σχέσεις. Ναι. Ναι. Και υπάρχει και κοινωνική διάσταση, γιατί υπάρχουν και κοινωνικά δράματα. Δηλαδή υπάρχουν διηγήματα που είναι κοινωνικά δράματα. Έχουν κοινωνική διάσταση. Σταγόνες αίματος αυτές που βλέπω στο εξώφυλλο. Ναι. Ποιος έχει βιοπραγήσει εναντίον ποιου? Πολύ εναντίον πολλών και διαφόρων, αλλά πάντοτε είναι πολύ καλά στοιχειοθετημένο το γιατί. Δικαιολογείται ο δράστης? Εξηγείται απλώς η συμπεριφορά του, δεν δικαιολογείται με την έννοια της απολογίας. Ναι. Απλώς είναι η εξήγηση του γιατί το κάνει. Ωραία. Υπάρχει κάποια κεντρική ιστορία? Είναι πολλές ιστορίες. Είναι διηγήματα, μικρή φόρμα. Κάποια που να είναι η αγαπημένη σας και να περιστρέφονται οι υπόλοιπες γύρω από αυτήν. Το κοινό χαρακτηριστικό είναι το ανατρεπτικό τέλος. Αυτό το υπόσχομαι. Δεν υπάρχει περίπτωση να μαντέψει τι θα γίνει στο τέλος. Και ναι, η βία είναι σε πολλές. Και υπάρχουν πολλών διαφορετικών ειδών διηγήματα. Και πολλών ειδών διαφορετική βία? Σε ορισμένα ναι. Δηλαδή υπάρχει κοινωνικό δράμα, υπάρχει μεταφυσικό, θρίλερ, αστυνομικό, ερωτικό, παύλα BDSM. Ναι. Οπότε ναι. Ερευνήσατε το θέμα για να μπορέσετε να καταγράψετε τα όσα συμβαίνουν. Κάποια είναι μυθοπλασία, κάποια είναι και βιογραφικά. Μάλιστα. Πολύ ενδιαφέρον. Την Τετάρτη στον Ιαννό, από τις εκδόσεις Αδράχτη. Οι εκδόσεις Αδράχτη. Έχουμε ξαναμιλήσει. Ναι, ο ιδρυτής και ο διευθυντής των εκδόσεων Αδράχτη είναι ο κύριος Κλέαρχος Σταματουλάκης που είχατε φιλοξενήσει στο παρελθόν. Καλά, τον Κλέαρχο τον γνωρίζω και θα τον ξαναφιλοξενήσω γιατί έχουμε το βιβλίο του, το επόμενο. Αλλά εμείς. Εμείς οι δύο δεν νομίζω ότι έχω ξαναβρεθεί εδώ. Άρα είναι το πρώτο βιβλίο. Ναι, είναι το πρώτο βιβλίο, ναι. Είναι το πρώτο βιβλίο. Και γιατί κατέληξατε σε αυτή τη μορφή? Τα διηγήματα είναι μικρή φόρμα στη λογοτεχνία. Είμαι εξοικειωμένος από πολύ μικρός με την μικρή φόρμα. Γιατί στην πόλη που μεγάλωσα τη Δράμα υπάρχει το φεστιβάλ ταινιών μικρού μήκους. Οπότε βλέποντας το από τα 12 μου χρόνια περίπου, η μικρή φόρμα μου είναι κάτι πολύ φυσικό. Και έχω δει τη δύναμή της. Με έχει συγκινήσει, με έχει σοκάρει. Μπορεί να σου δημιουργήσει μικρή φόρμα πολύ έντονα συναισθήματα. Η Δράμα και χάρη στο φεστιβάλ ταινιών μικρού μήκους. Αλλά γενικά έχω την αίσθηση ότι έχει βγάλει πολλούς συγγραφείς. Έχει καλλιτεχνική δραστηριότητα έντονη δηλαδή. Για το μέγεθός της. Για το μέγεθός της, ναι, αυτό είναι αλήθεια. Είναι δυσανάλογο το μέγεθος σε σχέση με την καλλιτεχνική δραστηριότητα. Ακούω πολύ συχνά κόσμο που προέρχεται από τη Δράμα. Ναι, είναι αρκετοί συγγραφείς. Ο πιο γνωστός θα έλεγα ότι είναι ο Βασίλης ο Τσιαμπούσης, αν τον είχα ακουστά, που έχει εκδώσει και το τελευταίο βιβλίο από τις εκδόσεις Εστία, για παράδειγμα. Πολύ ωραία. Τετάρτη τι ώρα στον Ιαννό? Τετάρτη σε 7 ώρα το απόγευμα, βιβλιοπαρουσίαση.